Δεν το πιστεύω. Comfort. Αγάπη, όπα. Πήγαμε Μύκονο, Σαντορίνη, Καρπενήσι, δεν έχει άλλα έξοδα. Έχουμε μείνει ταπεί. Ναι, καλά, εντάξει, μια ματιά λίγο να ρίξω κι εσύ. Άμα βλέπουμε, δεν σημαίνει ότι αγοράζουμε. Αχ, φαίνονται και τα χειμερινάριση. Φαίνονται, είναι Βασούλα, μέσα. είπαμε όχι, κορίτσι. Ρε μου. αγάπη, μια ματιά θα ρίξω, δεν θα πάρω κάτι. Άμα πώς κάνεις έτσι. Αχ, τέλεια. Καλησπέρα. Πάλι μακαρόνια θα φάμε. Έλα να σου πω, είδα κάτι πιτζαμούλες που ανεβάσατε μάτσι. Τέλεια. Δεν μου τις δείχνεις λεπτά, μην μας πάρει χαμπάρι όμως. Έχω ένα σχέδιο αυτό με την τρίλιζα. Τέλειο. Και αυτό. King και Queen. Τέλειο. Τέλειες. Πες μου και μια τιμούλα. 18€ η καθεμία. Τσάμπα. 36 το σετάκι δηλαδή. Έτσι. Ωραία, Δώστε όπως λίγο. μας βλέπεις, βγάλε αυτό το μαύρο θα πάρω τώρα προς το παρόν. Ωραία. Βγάλε ένα νουμεράκι για Πάρε μένα και αυτό. και ένα για το παλικάρι που κάθεται μπροστά. Τι έγινε την έξι τη ματιά, άντε πάμε να φύγουμε, άντε. Έλα λίγο κατά εδώ. Λίγο να πληρώσεις, η κοπέλα τα έχει έτοιμα στο ταμείο. Τι να πληρώσω, πώς είπα, δεν έχουμε λεφτά τώρα για έξοδα. Έλα βρε τώρα για 18 και 18, 36€ και 70 τώρα σιγά τώρα μας κάνεις θέμα. 70. Έλα ρε μωρούλη όμως, είναι ματσιμάτσι, πήρα και για σένα και για μένα, θα είμαστε οι ίδιοι. Έλα ρε μωρούλη. Έλα ρε μωρούλη, τι είστε μάτσι. Ένα μήνα μακαρόνια θα τρώμε, αλλά θα είμαστε τουλάχιστον